Να δούμε τώρα τι γίνεται στο κομμάτι της διαπραγμάτευσης. Να καλωσορίσω κοντά μου τον κύριο Λαπαβίτσα, βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ. Καλώς ήρθατε, κύριε Λαπαβίτσα, και ευχαριστώ πολύ που είστε σήμερα κοντά μας. Το πρώτο σχόλιο. Το πρώτο σχόλιο για τα μηνύματα που πήραμε εχθές. Τα αισιόδοξα μηνύματα. Κοιτάξτε, κυρία Μπουσδούκου, υπάρχει ένα κλίμα στη χώρα μας το τελευταίο διάστημα που καλλιεργείται από πολλές πλευρές, το οποίο πάνω κάτω λέει υπογράψτε όπως, υπογράψτε γιατί χανόμαστε, η συμφωνία να είναι και ό,τι να είναι, κάπως έτσι ένα τέτοιο κλίμα διαμορφώνεται, το οποίο είναι εξαιρετικά επικίνδυνο. Ναι, καταλαβαίνω ότι δεν μπορεί να κρατήσει για πολύ αυτή η ανασφάλεια και η τέλος πάντων ασάφεια στα πράγματα, αλλά το ζήτημα δεν είναι να υπογράψουμε όπως, το ζήτημα είναι τι θα υπογράψουμε. Από ποιους διαμορφώνεται αυτό το κλίμα? Σίγουρα το βλέπω στα μέσα μαζικής επικοινωνίας. Σίγουρα το βλέπω εκεί. Είναι εμφανέστατο. Δηλαδή, ειδικά στον μεγάλο τύπο κτλ. Υπογράψτε, τελειώνουμε κτλ. Βεβαίως υπάρχει και μια πραγματικότητα. Ο τύπος όμως, μισό λεπτάκι, για να μην αφήνουμε και κενά. Ο τύπος ορμόμενος από τι να έχει μια τέτοια διάθεση? Θέλω να πω, ο τύπος, αν μιλάτε και για τον εγχώριο τύπο, δεν θέλει να πάει καλά η χώρα, δεν θέλει το καλό της χώρας. Δεν κατηγορώ τον τύπο. Εγώ απλώς σας λέω τι διαβάζω, τι βλέπω. Υπάρχει λοιπόν μια τέτοια έντονη διάθεση, η οποία βεβαίως έχει και μια πραγματικότητα πίσω της. Και η πραγματικότητα είναι η έλλειψη ρευστότητας και η δυσκολία που έχει το κράτος, το δημόσιο, να επιτελέσει τις πληρωμές του σε κανονική βάση. Από εκεί πηγάζει αυτή η διάθεση του τύπου που λέει υπογράψτε γιατί τελειώνουμε. Δεν είναι έτσι. Το ζήτημα είναι τι θα υπογράψουμε. Τι θα είναι αυτό που θα μας ζητηθεί και ούτω καθεξής. Βλέπω λοιπόν αυτά ότι υπάρχουν πιο αισιόδοξα μηνύματα. Δεν είδα ακριβώς τι θα είναι τα μηνύματα αυτά. Δηλαδή? Δεν διευκρινίστηκε τι ακριβώς θα μας ζητηθεί να κάνουμε, γιατί είναι αισιόδοξα, τι σημαίνει αυτό. Αυτό το δούμε στην πράξη. Όταν θα έρθουν και θα πάρουν συγκεκριμένη μορφή. Άρα εσείς είσαστε συγκρατημένος ακόμα? Απολύτως συγκρατημένος, γιατί το μόνο που βλέπω συστηματικά σε επίπεδο εταίρων είναι μια εχθρική διάθεση. Από όλους τους εταίρους? Ναι. Δεν βλέπω μεγάλη διαφορά. Δεν βλέπω δηλαδή καμία διάσταση ουσιαστική ανάμεσά τους. Το ρωτώ αυτό γιατί αρκετοί λένε, για παράδειγμα, ότι η δήλωση χθες που έκανε ο Γιουνκέρ μαζί με τον Έλληνα Πρωθυπουργό στέλνουν ένα μήνυμα προς το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, το οποίο πιέζει με πιο ασφικτικό τρόπο. Φαίνεται πιο ανυποχώρητο. Ο κύριος Γιουνκέρ έχει μικρή επιρροή στα πράγματα. Δεν χρειάζεται να τα μεγαλοποιούμε όλα. Βεβαίως είναι μια σημαντική προσωπικότητα και έχει και ένα θεσμικό ρόλο. Δεν λαμβάνει όμως τις αποφάσεις και δεν χρειάζεται να τονίζουμε τόσο πολύ το τι είπε και τι έκανε κτλ. Έχει μια σημασία αυτό που έγινε, αλλά ας μην υπερβάλλουμε κιόλα. Υπάρχει από την πλευρά των δανειστών, κατά την άποψή μου, και των εταίρων πολύ σκληρή στάση και δεν βλέπω πώς θα μαλακώσει αυτή και δεν βλέπω πώς θα μαλακώσει σημαντικά με τρόπο ώστε αυτό που θα προταθεί να είναι συμβατό με το πρόγραμμά μας. Γιατί αυτό είναι που μετράει. Εμείς στο ΣΥΡΙΖΑ έχουμε εκλεγεί στη βάση ενός προγράμματος. Φοροαπαλλαγές και ούτω καθεξής. Φοβάστε δηλαδή και τη στάση της κυβέρνησης, το κατά πόσο θα κάνει πίσω σε κάποια ζητήματα για τα οποία εσείς είχατε δεσμευτεί να τα αλλάξετε? Δεν φοβάμαι, με την έννοια ότι η κυβέρνηση δεν έχει κάνει πίσω στα μεγάλα ζητήματα μέχρι στιγμής. Αυτό που σας λέω είναι ότι ως βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ και μιλώντας με τους άλλους συναδέλφους μου στο Κοινοβούλιο, ξέρω πάρα πολύ καλά ότι εμείς νιώθουμε βαριά την ευθύνη και δεν θα δεχτούμε πράγματα τα οποία δεν είναι συμβατά με το πρόγραμμά μας. Εμείς δεν εκλεγήκαμε για να κάνουμε σκόντο στο ασφαλιστικό, στα εργασιακά και ούτω καθεξής. Να σας πω επίσης ότι κατά την άποψή μου θα τεθεί και θέμα δημοσιονομικό πολύ σύντομα, διότι το ΑΕΠ, η παραγωγή δηλαδή, το τελευταίο τρίμηνο της προηγούμενης χρονιάς ήταν αρνητικό. Δεν ξέρουμε τι έγινε το πρώτο τρίμηνο αυτής της χρονιάς, αλλά η υπόθεση εργασίας είναι και θα είναι, αν δεν είναι αρνητικό, θα είναι κοντά στο 0. Άρα λοιπόν δεν θα έχουμε ανάπτυξη σημαντική φέτος. Άρα λοιπόν τα δημοσιονομικά ζητήματα για φέτος θα είναι δύσκολα. Τι θα μας ζητήσουν οι δανειστές, τι θα ζητήσουν τα τεχνικά κλιμάκια. Είναι ένα θέμα πολύπλοκο και πρέπει να το δούμε στην πράξη. Επειδή από χθες που υπήρξε αυτή η αλλαγή κλίματος, γιατί τα λέγαμε και νωρίτερα και με τους συναδέλφους, θυμόμαστε όλοι το κλίμα που επικράτησε προχθές το βράδυ από αυτό το non-paper σε δραματικό ύφος από το Μέγαρο Μαξίμου, το οποίο Μέγαρο Μαξίμου εμφανίζεται αισιόδοξο παρά τις όποιες φωνές
Και από το εσωτερικό της κυβέρνησης εμφανίζεται αισιόδοξο. Και αισιόδοξο εμφανίζεται και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, προσωπικά πλέον ο Αλέξης Τσίπρας, για την πορεία αυτής της διαπραγμάτευσης. Παρ' όλα αυτά, είδαμε αυτή την πληροφορία να φτάνει προχθές το βράδυ. Χθες το βράδυ είχαμε ένα τελείως διαφορετικό σκηνικό. Εκεί λοιπόν κάτι έχει συμβεί. Εσείς μας λέτε ότι περιμένετε να ακούσετε πιο συγκεκριμένες, να ακούσετε λεπτομέρειες. Σε τι θα συμφωνηθεί, τι. Περιμένετε εσείς προσωπικά κάτι από το Eurogroup της Δευτέρας? Γιατί όχι. Παράλληλα αυξήθηκαν και ενισχύθηκαν οι ελπίδες για το Eurogroup. Όχι. Και εδώ και αυτό ακριβώς είναι το σημείο που σας είπα στην αρχή. Δηλαδή ότι δημιουργείται ένα κλίμα να υπογράψουμε όπως αύριο, τη Δευτέρα, την Τετάρτη, την Παρασκευή, να τελειώνουμε και ούτω καθεξής. Είμαστε και λίγο έτσι ως λαός, πρέπει να λέγεται αυτό το πράγμα, ανυπόμονοι και θέλουμε να τελειώσουν όλα γρήγορα. Μόνο από εμάς προέρχεται Υπάρχει αυτό. και μια πραγματικότητα βέβαια, ότι η οικονομία αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε δύσκολη θέση. Σας το είπα και εγώ ο ίδιος. Δεν νομίζω ότι Δευτέρα θα λυθεί το θέμα. Δεν βλέπω τέτοια προοπτική. Θα σας πω και το εξής. Αυτή τη στιγμή συζητούν τεχνικά κλιμάκια. Και από ό,τι καταλαβαίνω, η συζήτηση είναι εξαιρετικά συγκεκριμένη πλέον, με στοιχεία, αριθμούς κτλ. Αυτό παίρνει χρόνο. Δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να λυθεί μέσα σε μερικές μέρες. Αλλά χρειαζόμαστε και χρήματα. Βεβαίως. Άρα λοιπόν, περιμένω ότι και το επόμενο διάστημα του Μαΐου θα κινηθεί σε αυτή την κατεύθυνση, καθώς τα τεχνικά κλιμάκια παίρνουν αποφάσεις ή τέλος πάντων διαρευνούν την κατάσταση, για να δούμε πού θα πάμε. Και σας ξαναλέω, το δημοσιονομικό δεν είναι καθόλου απλό. Διότι εάν τα τεχνικά κλιμάκια εντοπίσουν πρόβλημα στο δημοσιονομικό πεδίο, δηλαδή στο πόσο πλεόνασμα θα έχουμε τελικά φέτος και το τι θα χρειαστεί να γίνει, και τα πράγματα θα μπλέξουν κάτι την άποψή. Θέλω να μείνουμε σε αυτό. Μία μικρή διακοπή. Επιστρέφω στη συζήτησή μας, κύριε Λαπαβίτσα, να μείνουμε λίγο στο πρωτογενές πλεόνασμα. Να μείνουμε στο πρωτογενές πλεόνασμα, διότι εδώ, όπως είπατε, το δημοσιονομικό είναι η καρδιά του ζητήματος και είναι η καρδιά του ζητήματος όπως το αντιλαμβανόμαστε και εμείς και για τους εταίρους. Εδώ λοιπόν έχουμε αρκετά κενά ως προς τους αριθμούς. Τι θα βγει τελικά? Η δική σας εκτίμηση ποια είναι? Γιατί είναι και αυτό ένα από τα 4 ζητήματα στα οποία πιέζουν οι εταίροι. Κατά την άποψή μου είναι ζήτημα μεγάλης σημασίας και ζήτημα το οποίο δεν επιδέχεται και πολλές, τέλος πάντων, πολύπλοκες ασκήσεις από γύρω του. Η οικονομία φέτος δεν θα έχει την ανάπτυξη που είχε προβλεφθεί αρχικά, αν την είχε αυτή, δηλαδή αν οι προβλέψεις αυτές γίνουν αληθινές. Τα πράγματα είναι φανερά. Δηλαδή, δεν ξέρουμε ακόμα, δεν έχει δοθεί ακόμα εκτίμηση για το πρώτο τρίμηνο της χρονιάς αυτής, αλλά όλες οι ενδείξεις δείχνουν το λιανικό εμπόριο, για παράδειγμα, έχει μειωθεί. Υπάρχει τέλος πάντων ένα τέτοιο ζήτημα. Άρα λοιπόν, το πώς θα κινηθεί το πλεόνασμα φέτος και αν θα υπάρξει πλεόνασμα είναι ένα μεγάλο θέμα. Εμείς η Ελλάδα θα είναι υποχρεωμένη να σημειώσει πλεονάσματα και να μαζέψει χρήματα τέτοια ώστε να μπορεί το χρέος της να κινείται. Θα βοηθήσει σε αυτό η διατήρηση του ένφια, για παράδειγμα? Εμείς έχουμε δεσμευτεί και έχουμε πει στις εκλογές ότι θα αποσύρουμε τον ένφια. Ο ένφια είναι ένας άδικος φόρος και πρέπει να φύγει. Εγώ περιμένω να δω συγκεκριμένες αποφάσεις για τον ένφια, οι οποίες θα συμβαδίζουν με αυτό που θέλει ο ελληνικός λαός. Είναι άδικος ο φόρος αυτός. Είναι φόρος ο οποίος αποδίδει μεν εισοδήματα, αλλά με το χειρότερο τρόπο. Άρα, εγώ περιμένω να δω τι θα γίνει σε αυτό. Εκείνο που θέλω να σας πω για το δημοσιονομικό είναι ότι περιμένω ότι η στάση των εταίρων θα είναι σκληρή. Ναι, μεν δεν θα ζητήσουν πλεονάσματα της τάξης του 3%, που ήταν η αρχική πρόβλεψη, το οποίο ήταν παράλογο. Αλλά και το 1,5 ή 1,2% για φέτος δεν θα είναι εύκολη υπόθεση. Να το έχετε υπόψη σας, διότι όταν η οικονομία δεν έχει μεγέθυνση, τότε όλα τα ποσά αυτά γίνονται όλο και πιο δύσκολα. Εκεί πιστεύω λοιπόν ότι θα έχουμε δυσκολίες στη διαπραγμάτευση. Αυτό θα φανεί και αυτό το μήνα, να έχετε υπόψη σας ήδη. Από την άλλη πλευρά όμως, για να επιτευχθεί αυτός ο στόχος ενός έντιμου συμβιβασμού, δεν θα πρέπει, όπως εμείς ζητάμε, όπως εσείς, η κυβέρνηση, ζητάτε από τους εταίρους να δείξει μια διάθεση συμβιβασμού, έντιμου, ξαναλέω. Από την άλλη, δεν θα πρέπει και η ελληνική κυβέρνηση να κάνει κάποιες υποχωρήσεις? Μα λίγα σημεία διάθεση συμβασμού έχει δείξει η κυβέρνησή μας. Δηλαδή,
Τι άλλο, εμείς βγήκαμε στη βάση ενός προγράμματος το οποίο έλεγε, να σας θυμίσω, κατάργηση του έμφυα, αφορολόγητο στις 12.000, συσάχθεια, διαγραφή του χρέους ή έναρξη τη διαδικασία διαγραφής του χρέους και ούτω καθεξής. Το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης. Εμείς με αυτό εκλεγήκαμε πριν από 3 και κάτι μήνες. Επομένως, η κυβέρνησή μας αυτή τη στιγμή έχει δείξει ότι κάθε καλή διάθεση. Η άλλη πλευρά είναι το πρόβλημα, που τοποθετείται με εξαιρετικά σκληρό τρόπο. Και αυτό θέτει για μας μια σκληρή και ξεκάθαρη επιλογή. Διότι, σας ξαναλέω, ο συμβασμός φτάνει μέχρι ένα ορισμένο σημείο. Εάν μας ζητήσουν να υπογράψουμε πράγματα που δεν είναι συμβατά με το πρόγραμμά μας, όχι απλώς να το παρατείνουν, δεν είναι συμβατά με αυτό, τότε θα τεθεί και θέμα ρήξης. Αυτό δεν πρέπει να φεύγει από το τραπέζι, κατά την άποψή μου, και αυτό νομίζω ότι είναι και η άποψη πολλών βουλευτών του ΣΥΡΙΖΑ. Τι σημαίνει ρήξη? Ρήξη σημαίνει πολλά πράγματα. Δεν είναι ένα μονοσήμαντο γεγονός, ούτε είναι μία κίνηση και κακώς δαιμονοποιείται με έναν τρόπο στην ελληνική δημόσια συζήτηση. Ρήξη σημαίνει, για παράδειγμα, τον επόμενο μήνα ή το μήνα αυτό να κάνεις μία επιλογή τι θα πληρώσεις και τι θα πληρώσεις. Και αυτό είναι μία ρήξη. Αν θα πληρώσεις, δηλαδή, για παράδειγμα, τη δόση στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ή αν θα πληρώσεις εσωτερικές υποχρεώσεις, μισθούς και συντάξεις. Είναι μία επιλογή την οποία η κυβέρνηση έχει ανα πάσα στιγμή μπροστά της. 11 του μηνός πρέπει να πληρώσει 700 εκατομμύρια στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Ήδη πληρώσαμε 200. Η κυβέρνηση πρέπει να πληρώσει άνω των 2 δισεκατομμυρίων, 2 με 2,5 δισεκατομμύρια μισθούς και συντάξεις μέχρι το τέλος του μηνός, συν τα τρέχοντα που έχει ως κυβέρνηση. Η κυβέρνηση λοιπόν έχει μια επιλογή να κάνει, εάν. Η δική σας αίσθηση ποια είναι? Ότι αν μέχρι τότε δεν έχει υπάρξει συμφωνία, δεν έχει έρθει ρευστό, τι θα πρέπει να επιλέξει? Πιστεύω ότι μπορούμε να αντιμετωπίσουμε και το μήνα αυτό. Πιστεύω ότι δεν θα τεθεί θέμα με μέτρα δύσκολα κτλ. Πιστεύω ότι μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Αλλά σας το λέω για να ξεκαθαρίσω τι σημαίνει ρήξη. Ρήξη δεν σημαίνει μόνο ένα τεράστιο γεγονός ή κάτι άλλο, τέλος πάντων, το οποίο θα είναι ολικής σημασίας. Ρήξη σημαίνει και κάτι πολύ συγκεκριμένο το μήνα αυτό. Ανά πάσα στιγμή, αν δούμε ότι μας βάζουν το μαχαίρι στο λαιμό ή δεν υπάρχει περιθώριο έντιμου συμβασμού, υπάρχει πάντα η προοπτική της ρήξης. Εμείς θέλουμε να δούμε κάτι το οποίο είναι συμβατό με το πρόγραμμά μας. Επαναλαμβάνω, εμείς δεν εκλεγήκαμε για να κάνουμε κάτι καλύτερο από το ΠΑΣΟΚ και τη Νέα Δημοκρατία. Όποιος το λέει αυτό, εκτιμά λάθος στις τελευταίες εκλογές. Εμείς εκλεγήκαμε για να αλλάξουμε τα πράγματα. Τα πράγματα δεν αλλάζουν εάν κάνεις απλώς κάτι καλύτερο. Τα πράγματα αλλάζουν όταν τα αλλάζεις δυναμικά. Επειδή ο κ. Δραγασάκης, μετά τη συνάντηση που είχε με τον Μάριο Ντράγκη, αποκάλυψε ρεαλιστικό και ορατό το στόχο για έντιμη συμφωνία, για αυτή την περιβόητη συμφωνία που επιδιώκει η ελληνική πλευρά. Εσείς τι βλέπετε, κύριε Λαπαβίτσα, ως πιο ρεαλιστικό και πιο ορατό? Τη συμφωνία, τη ρήξη, τι? Χαίρομαι πάρα πολύ που ο Γιάννης Δραγασάκης έχει αυτή την εκτίμηση. Συμμερίζομαι επίσης την αισιοδοξία του Πρωθυπουργού. Θέλω και εγώ να πιστεύω ότι η διαπραγματευτική μας ομάδα θα πετύχει μια συμφωνία η οποία να είναι συμβατή με το πρόγραμμά μας και άρα έντιμη. Δεν εμπλέκομαι στις διαπραγματεύσεις και άρα δεν μπορώ να σας πω. Εκείνο που βλέπω είναι πολεμική διάθεση από την άλλη πλευρά. Πολύ σκληρή διάθεση. Επομένως, συνεχίζω να λέω, μεταφέρω τη δικιά μου άποψη αλλά και την άποψη πολλών άλλων, ότι δεν θα πρέπει να φύγει η προοπτική της ρήξης από το τραπέζι. Εμείς δεν είμαστε εδώ για να πετύχουμε κάτι λίγο καλύτερο. Συμφωνία όπως. Να πάρουμε μια ανάσα. Δεν είναι το πρόβλημα της Ελλάδας με μια ανάσα. Αν ωστόσο συνεχίσουν να πιέζουν, όπως γνωρίζαμε μέχρι εχθές, οι εταίροι, η Κομισιόν από τη μία και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο από την άλλη, και συνεχίσουν να πιέζουν σε μια συγκεκριμένου τύπου συμφωνία, εκεί τι θα πρέπει να κάνει η κυβέρνηση? Θα πρέπει να πει, ωραία, αφού δεν υπάρχει άλλο περιθώριο, πάμε να ρωτήσουμε τον ελληνικό λαό μέσω δημοψηφίσματος εάν θέλει να κάνουμε αυτή τη συμφωνία, ή δεν θα πρέπει καν η συγκεκριμένη κυβέρνηση να μπει στη διαδικασία συζήτησης κάποιας τέτοιας συμφωνίας, ούτε καν με το λαό? Κάτι που είπε ο κ. Λαφαζάνης, για παράδειγμα, ο υπουργός της κυβέρνησης, ότι αν δεν αλλάξουμε, δεν εξηγιάνουμε βάσει του δικού μας προγράμματος στην κοινωνία, να αφήσουμε την κυβερνητική σκητάλη. Κοιτάξτε, εγώ σαν ύποπτο χρόνο, πριν από 2 μήνες, και είχα πει ότι εάν οι δανειστές δεν κάνουν πίσω, θα τεθεί θέμα τιμιγορίας ή τέλος πάντων νομιμοποίησης από πλευράς του ελληνικού λαού. Αυτό έχει υποθεί και από επίσημα χείλη. Είναι κάτι που υπάρχει. Συγγνώμη, σας διακόπτω, αλλά αν ο ελληνικός λαός, είτε μέσω δημοψηφίσματος είτε μέσω εκλογών, που τις εκλογές τις έχει αποκλείσει ο Πρωθυπουργός, εν πάση περιπτώσει, με τον όποιο τρόπο, εάν ο λαός σας πει ναι, θέλω να την κάνετε αυτή τη συμφωνία,
Θα την κάνετε αυτή τη συμφωνία? Εάν πει τέτοιο πράγμα ο ελληνικός λαός, ο λαός είναι κυρίαρχος τη στιγμή αυτή στη χώρα. Εάν έχουμε μια ξεκάθαρη απόφαση, θα πρέπει όλοι να λάβουμε τις δικές μας αποφάσεις στη βάση του τι θα πει ο ελληνικός λαός. Αυτό είναι αυτονόητο. Ακόμα και αν είναι αντίθετο με αυτά που λέγατε. Αν ο ελληνικός λαός πει εγώ θέλω αυτό, αυτός είναι κυρίαρχος. Αυτός αποφασίζει. Εμείς θα κρατήσουμε άλλες απόψεις, ίσως ατομικά ή τέλος πάντων συλλογικά ή δεν ξέρω εγώ πώς θα γίνει, αλλά θα γίνει τελικά αυτό που θέλει ο ελληνικός λαός. Αυτό είναι βασικό. Είναι πρωταρχικό σε οποιαδήποτε διαδικασία δημοκρατίας. Εγώ θέλω να πω το εξής όμως. Αυτοί που συνήθως μιλούν για συμφωνία όπως είναι αυτοί που επίσης μας λένε το 80% του ελληνικού λαού θέλει τη συμφωνία ή τέλος ξέρω εγώ πόσο είναι, και επίσης θέλει να γίνει όλο αυτό μέσα στο ευρώ και ούτω καθεξής. Ταυτόχρονα οι ίδιοι άνθρωποι λένε ότι το δημοψήφισμα θα είναι η χειρότερη επιλογή που μπορεί να γίνει γιατί θα γκρεμιστεί ο κόσμος. Δεν πάνε μαζί αυτά. Εάν είσαι σίγουρος ότι 80% του ελληνικού λαού θέλει συμφωνία με όποιο τρόπο μέσα στο ευρώ, κάνε το δημοψήφισμα να τελειώνουμε. Γιατί διαφωνείς? Το δημοψήφισμα δεν δημιουργεί ένα αλφα κλίμα στο εξωτερικό? Και από εκεί θα γκρεμιστεί το σύμπαν. Αν 80% του ελληνικού λαού είναι τόσο βέβαιο, τόσο σίγουρο ότι θέλει συμφωνία με οποιοδήποτε τρόπο, λέτε να μην το ξέρουν οι εταίροι, από εκεί θα πέσει ο φούρνος που λέγεται Ελλάδα. Γιατί? Ας κάνουμε. Εγώ δεν βλέπω μια αντίφαση σε αυτό. Ή 80% του ελληνικού λαού είναι υπέρ της συμφωνίας με οποιοδήποτε τρόπο, ή κάτι δεν πάει καλά με αυτούς που αντιτίθενται στο δημοψήφισμα. Ο ενιαίος συντελεστής ΦΠΑ που έρχεται και μένει από ό,τι φαίνεται πάνω στο τραπέζι, πώς σας ακούγεται, κύριε Λαπαβίτσα? Εδώ μάλλον θα εξαιρεθούν φάρμακα και τρόφιμα, αλλά πλέον θα έχουμε ενιαίο. Κοιτάξτε, η Ελλάδα έχει ένα πρόβλημα που είναι πολύ γνωστό συλλογής του ΦΠΑ. Οι επιδόσεις της χώρας μας είναι πάρα πολύ κακές. Και έχει να κάνει με τη διαδικασία των αποδείξεων και με τη φορολογική συνείδηση που έχουμε όλοι, και μικροεπιχειρηματίες και διάφοροι άλλοι. Το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Εμένα μου αρέσει να λέω την αλήθεια. Είμαστε σε αυτό το σημείο πολύ πίσω από άλλες χώρες της Ευρώπης. Τα αίτια είναι πολύπλοκα. Τώρα, αυτό που θέλω να πω εγώ είναι το εξής στο συγκεκριμένο. Το πρόβλημα της Ελλάδας δεν είναι περισσότεροι φόροι, πιο σκληροί φόροι, πιο εστιασμένοι φόροι. Η Ελλάδα χρειάζεται απαλλαγή από τους φόρους στη στιγμή αυτή. Είναι λάθος συζήτηση, κατά την άποψή μου, να εστιάζουμε στο τι θα γίνει με το ΦΠΑ, αν θα ανεβεί στα νησιά, αν θα γίνει ενιαίος, αν εκείνο, αν το άλλο. Βεβαίως είναι σοβαρό το θέμα αυτό. Έπρεπε όμως να συζητάμε για το πώς θα απαλλαγούμε από τους φόρους. Αυτό είναι που πήγε την οικονομία μας. Αυτό είναι που θα οδηγήσει σε επανεκκίνηση. Γιατί δεν συζητάμε λοιπόν για απαλλαγή φόρων? Ποιος ευθύνεται γι' αυτό? Εμείς? Οι εταίροι ευθύνονται γι' αυτό, οι οποίοι έχουν δημιουργήσει μια κατάσταση τελείως ασφικτική, και αυτό ακριβώς είναι που σας έλεγα προηγουμένως, ότι αντιμετωπίζουμε μια πολεμική διάθεση από πλευράς εταίρων. Εμείς εκλεγήκαμε στη βάση φοροαπαλλαγών, το οποίο είναι απολύτως σωστό. Και ο κόσμος το θέλει, και άδικοι φόροι θα φύγουν με τον τρόπο αυτό, και θα ξαναξεκινήσει η οικονομία. Η Ελλάδα στενάζει από τους φόρους στη στιγμή αυτή. Στενάζει. Κλείνοντας όμως, κύριε Λαπαβίτσα, είναι αρκετοί και εκείνοι που έχουν εδώ και αρκετό καιρό ξεκινήσει να μιλάνε, εκτός από τη ρήξη, αν θα έρθουμε σε ρήξη με τους έξω, μήπως θα πρέπει ο ΣΥΡΙΖΑ να έρθει σε ρήξη με τους μέσα, με κάποιους από τους μέσα? Γιατί να γίνει αυτό, κυρία Μπουζδούκη, για ποιο λόγο? Ο ΣΥΡΙΖΑ εξελέγει σε μια ξεκάθαρη βάση. Βγήκαμε όλοι, εκθέσαμε τον εαυτό μας στην κρίση του ελληνικού λαού, ακολουθήσαμε όλοι το πρόγραμμα για το οποίο δεσμεύτηκε το κόμμα μας, ή τέλος πάντων συνεργαζόμενοι με το κόμμα αυτό, και ο ελληνικός λαός μας τίμησε με την ψήφο του. Δεν βλέπω κανέναν μέσα στο κόμμα το δικό μας να λέει ότι, ή τέλος πάντων στο ΣΥΡΙΖΑ να λέει ότι θα κάνουμε πράγματα τα οποία είναι τελείως εκτός προγράμματος. Ναι, αλλά κύριε Λαπαβίτσα, δεν μιλούν όλοι για δραχμή. Γιατί ποιος μιλάει για δραχμή? Υπάρχουν αρκετά στελέχη, υπάρχουν αρκετοί βουλευτές, οι οποίοι δεν φοβούνται τόσο πολύ τη δραχμή, όσο από την άλλη πλευρά κάποιοι επιμένουν μέσα από την κυβέρνηση ότι πρέπει να παραμείνουμε πάση θυσία στο ευρώ. Αυτό είναι μια πολύ ζωντανή και πραγματική και ουσιαστική συζήτηση που θα έπρεπε να έχει γίνει στη χώρα μας από εδώ και πάρα πολύ καιρό, και ευθύνονται πολύ στην ελληνική κοινωνία που δεν καταφέραμε να την κάνουμε. Αν δεν είχαμε κάνει, και αν δεν γινόταν μόνο μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ, σας βεβαιώνω ότι πολλά πράγματα στην ελληνική κοινωνία θα ήταν ήδη πολύ καλύτερα. Αν δεν είχε επέλθει η δαιμονοποίηση αυτής της συζήτησης, είμαστε η μόνη χώρα στην Ευρώπη που έχει υποφέρει τόσο πολύ από το πλέγμα σχέσεων της Νομισματικής Ένωσης, η οποία δεν κατάφερε να συζητήσει το θέμα του νομίσματος. Όποτε τίθεται τέτοιο θέμα, βγαίνουν οι ευρωμανείς της χώρας μας και ορίονται. Και δεν μπορούμε να το συζητήσουμε. Στο ΣΥΡΙΖΑ μέσα υπάρχει αυτή η συζήτηση, μέσα στο πλαίσιο
της κοινής δέσμευσης. Το ρώτησα αυτό για να κλείσουμε, γιατί ήδη από το πρωί και ερχόμενοι μάλιστα στο κανάλι, ακούγοντας διάφορα ραδιόφωνα, σχόλια κτλ. Μετά από τις χθεσινές εξελίξεις, αρκετοί συνάδελφοί σας εντός του Κοινοβουλίου, όχι συνάδελφοί σας από τον ΣΥΡΙΖΑ, έλεγαν ότι εντάξει, θα έρθουν τώρα οι υπερασπιστές της δραχμής και θα χρεώσουν στον Πρωθυπουργό και σε όλη την κυβέρνηση ότι κάνει κολοτούμπα. Σας το λέω έτσι ακριβώς όπως το άκουσα, έτσι ακριβώς όπως διατυπώνεται αυτή η άποψη, γι' αυτό τη μεταφέρω και τόσο απλά και όπως ακούγεται. Εγώ θα σας πω το εξής. Ο ελληνικός λαός μπορεί να ενθουσιάζεται, να είναι εύπιστος σε πολλά πράγματα. Σε τελική ανάλυση όμως κρίνει με πολύ σκληρό τρόπο. Έχει περάσει πολλά. Ναι, και κρίνει με πολύ σκληρό τρόπο. Αυτό να μην το ξεχνάει κανένας. Δηλαδή, μπορείς να πεις διάφορα πράγματα, να του τάξεις διάφορα πράγματα, να κάνεις άλλα κτλ. Σε τελική ανάλυση όμως, όταν λάβεις μέτρα τα οποία θα τον χτυπήσουν, και αυτά δεν θα τα αποφύγει κανείς αν ληφθούν ορισμένες αποφάσεις, εκεί θα κρίνει και θα αποφασίσει ο ελληνικός λαός, και η απόφαση του, να ξέρουν όλοι, θα είναι σκληρή. Εάν τα πράγματα δεν πάνε όπως το είχαμε υποσχεθεί και ούτω καθεξής. Γι' αυτό και θέλω να πιστεύω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ και η κυβέρνησή μας δεν θα κάνει πράγματα τα οποία αντιβαίνουν το πρόγραμμά μας. Αυτό είναι το ζητούμενο. Όχι το θέμα της δραχμής, το θέμα του ευρώ, το θέμα του δεν ξέρω εγώ τι και πώς γυρίζει το ζήτημα εκεί κάθε φορά. Εμείς εκλεγήκαμε στη βάση ενός προγράμματος που είναι απαραίτητο για τη χώρα. Είναι το ελάχιστο. Πάση θυσία. Βεβαίως. Βεβαίως. Αυτό είναι το πάση θυσία. Όχι τα υπόλοιπα που λένε διάφορα. Γιατί αν γυρίσουμε σε μια κατάσταση παρόμοια με αυτή που ζήσαμε, η Ελλάδα είναι τελειωμένη. Ως οικονομία, ως κοινωνία και ως χώρα. Και αυτοί που θέλουν συμφωνία όπως έχουν πάρα πολύ κακή προοπτική για τη χώρα. Πάρα πολύ κακή προοπτική για τη χώρα. Μάλιστα. Το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ πρέπει να υλοποιηθεί το συντομότερο δυνατό. Και θυμίζω ότι το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης είχε προοπτική 1 έτους. Όχι 4. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Λαπαβίτσα, που ήσασταν σήμερα κοντά μας.